ένα ακόμα vlog. Ξεκινάει. Θέλω να βλέπεις τη δουλειά μου επαγγελματικά. Εντάξει, σοβαρά. Ξεκινάει ένα ακόμα vlog. Πάμε στην εξωτική Λαμία. Ευτυχώς έχει condition. Ναι, χρειάζεται και ένα μπουφάνι μέσα. Λίγο. Η ώρα είναι 5:21. Εμείς φεύγουμε 5:30 και θα φτάσουμε λογικά 8:30. Άμα έχει κίνηση. Άμα δεν έχει κίνηση, θα φτάσουμε και νωρίτερα. Και μετά έχει bachelor party. Όχι. Μετά έχει πάρτι στο Σταυρό της Λαμίας. Όσοι το ξέρετε, λυπάμαι. Όσοι δεν το ξέρετε, καλύτερα. Καλησπέρα στους φανς. Εδώ θα σας δείξω πώς θα κάνετε τακτικές και μεθόδους για να βολεύεστε στο κτέρ. Βάζετε τα ακουστικά μέσα από το χειρούλι, αν έχει καρέκλα. Και ακούστε προσεκτικά. Εδώ έχουμε ένα τσαντάκι. Ναι. Θα βάλετε το τσαντάκι μέσα. Άμα έχουμε δύο. Το πράγμα αυτό μέσα από το χειρούλι, εάν έχει ξεναγέα. Και εάν αυτό το πράγμα έχει εδώ πέρα αυτό εδώ, είστε πάρα πολύ τυχεροί. Γιατί θα περάσετε το κορδόνι μέσα από αυτό εδώ. Θες να δείξεις? Μέσα από εδώ. Θα κλείσετε το καπάκι και κάπως έτσι θα έχετε όλα σας τα πράγματα τακτοποιημένα. Και ποιος μου θα αυτή την πατέντα? Αυτός που τραβάει. Ευχαριστούμε, Νίκο. Όρθια. Update. Φτάσαμε. Να πιάσουμε light. Πού είναι τα κτέλ όμως? Από εδώ. Από εκεί. Μισό να σας δείξω. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Κτέλ ποιότητας. Με εμποδίζει τη δουλειά. Σπάει πισκότα για να κάνουμε κορμό. Καθόμαστε στο μπαλκόνι. Αυτό είναι το αγαπημένο μου μπαλκόνι ever. Τώρα μου φαίνεται. Παιδιά, εδώ πέρα, αν καθίσετε βράδυ προς πρωί, ξημέρωμα, καλά είναι. Εγώ φταίω να το βάλω αυτό στο βίντεο μετά. Πάει το βίντεο. Καλός κορμός σου έρχεται. Κάργα μάμου. Θέλω να σου δώσω πολλά συγχαρητήρια για τον κορμό σου. Θα πάω θα βάλεις συμμετοχή για το Masterchef. Θα πεις έφτιαξε ένα κορμό. Έφτιαξα ένα κορμό με 3 υλικά. Είναι η μια μου σπεσιαλιτέ. Είχαν γίνει όλα μαζί. Παιδιά, μπορώ να πω ένα πρόβλημά μου. Οι κόκορες κακαρίζουν, κοκοράνε όπως λέω εγώ, από τις 3 και 4 το βράδυ, το πρωί. Γιατί να το κάνουν αυτό? Δεν μπορούν να το κάνουν από τις 5 που θεωρητικά είναι πρωί. Τώρα είναι βράδυ. Αυτό γιατί πρέπει να ισχύει? Εδώ ο κύριος Νίκος προσπαθεί να σκοτώσει αυτό εδώ το πράγμα. Και αυτή έχει κάνει έτσι. Εδώ είναι στο φως. Κοπανάκι. Επικίνδυνες αποστολές νούμερο 1. Λέμε την Αναστασία. Ρε, εσύ απλά το χτυπάς. Εδώ είναι. Ναι. Λοιπόν, πώς λέει αυτό? Λοιπόν, εγώ βλέπω ένα στο TikTok που λέει ένα vlog ενός μη vlogger.
Part. Τέλειο. Credits αυτό που το είπε. Part ή part. Part, ξέρω εγώ. Εδώ. Δεν έχει άλλο. Με ξυλιάνα μου λέει να βγάζω έτσι βίντεο. Εγώ βγάζω έτσι όμως. Αλλά όχι. Α! Λίγο ησυχία. Έχουμε ετοιμαστεί για να πάμε βόλτα. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρουμε πώς θα γυρίσουμε. Ένα κλασικό πρόβλημα που έχουμε πάντα. Και αυτή τη στιγμή η Αναστασία προσπαθεί να συνοηθεί τι θα κάνουμε. Είναι εκεί. Δεν είναι υπέροχο? Αχα. Είναι ο Μένιος. Είναι ο γάτος της Αναστασίας. Και αυτή τη στιγμή με ακολουθεί. Και τρίβεται πάνω μου. Ναι. Κλασικά. Αυτό το πράγμα το θυμάμαι από μωρό. Τελείως διαφορετικό. Τώρα έχει αγριέψει. Κοίτα εδώ φάτσα. Γεια, στις τουαλέτες του Φρέσκο. Δεν ερχόμαστε. Είμαστε στο Φρέσκο, στις τουαλέτες. Επίσης παρήγγειλα μία τορτίγια με κοτόπουλο. Λοιπόν, καλημέρα. Φαντάζομαι κάνει vlog. Είναι 2 και 4. Έχουμε εδώ την άσχημη, έχουμε εδώ την όμορφη. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην τοποθεσία Σβουρά, στη Λαμία. Δίνουμε καφεδάκια. Φασέκο. Δεν κάνει zoom το iPhone. Εδώ με την ξαδέρφη μου, χαλαρά. Μπαίνει ο μήνας που γιάνει γενέθλια. Ναι. Κράτα τώρα. Μισό λεπτό. Να μπει θα μπει. Καιρός να έχουμε γενέθλια. Μισό λεπτό. Και μας κάνει. Η άλλη τώρα κάνει τη δουλειά. Τώρα έχουμε μπίζνα. Εγώ το βλέπω πολύ σοβαρά αυτό το πράγμα. Αυτά που λέτε. Δεν έχουμε κάνει τίποτα άλλο. Εγώ θα μιλήσω τώρα. Έκανες κάτι να παίξουμε. Ναι, τάβλη ξέρεις. Ναι. Ωραία, πάμε πάρουμε τάβλη. Λοιπόν, οι φίλοι σας από εδώ της λέω να κάνουμε giveaway και δεν θέλει. Με μπλούζι με το όνομά μου. Όποιος θα θέλει αυτό πραγματικά δεν ξέρω τι ζωή έχει. Μάλλον εγώ θα βγάζω vlog από εδώ και πέρα. Χριστός και Παναγία, κράτα το τώρα. Τώρα θα παίξουν τάβλη. Να τα μαζέψουμε σε μια Εγώ να παίζω τάβλη δεν ξέρω. Έπαιζα μικρή. Πλέον δεν παίζω. Όλα τα παίρνεις. Ναι, το θυμάμαι. Μάλιστα. Το μαζεύω. Δεν το μαζεύω. Πολύ καλά το θυμούνται γενικά το άθλημα. Γεια σας. Πες γεια. Πες γεια στο vlog. Άλλο. Άλλο. Λοιπόν, σκεφτόμαστε το να πάμε να πάρουμε μερέντα, να φτιάξουμε pancakes. Αλλά η Λίνα δεν τρώει μερέντα. Δεν κάνει να φάει μερέντα. Σήμερα έχει τρέξει μασκαρά. Yeah. Δεν ξεβάστηκα. Yeah. Πάντως αν μου τραβάς έτσι vlog θα πάει όλο λάθος. Γιατί? Γιατί είσαι λάθος. Αϊ παράδα. Τι κάνεις ακριβώς. Σε περιορίζω. Θα τους φτιάξω και pancakes. Δηλαδή τι τους μαγειρεύω, τους κοιμίζω, όλα. Και αυτή. Εγώ φταίω, τι να πάω. Άλλο. Τρεβάω vlog. Παιδιά, τι ώρα είναι? 9 και 1. Είναι 9 και 1, πεινάω. Εδώ η Αναστασία τρώγεται τα κουνούπια. Δεν είναι πολύ ωραία ρε παιδιά, πείτε. Θα σας πω κάτι. Άμα πάτε σε επαρχία, μην έρθετε στη Λαμία. Άμα έρθετε στη Λαμία, πάτε παραλιακά πάντα. Δηλαδή απ' έξω από τη Λαμία ή πάτε σε χωριά. Χωριά αξίζουν, έχει τρομερές ταβέρνες, τρομερά κρέατα. Στη Λαμία. Έξω, Ναι, στα χωριά ρε. Στα χωριά ρε, ποια Λαμία. Στα χωριά. Αυτό λέω. Πώς λέγεται το άλλο, αυτό που πάμε. Παλαιοκερασιά. Στην Παλαιοκερασιά, στον Αχινό. Εκεί σας υπόσχομαι το καλύτερο φέι που θα κάνετε τη ζωή σας. Ενημερώνω τον κόσμο ότι έχει ένα πακετάκι και θα κάνουμε unboxing σε λίγο. Απλά εμείς δεν μπορούμε να αντέξουμε για να το περιμένουμε. Μπαμπά, πού είσαι ρε? Δες.
Πήρε θερμό. Όσοι έχετε αγάπη για τα αμάξια, μπορείτε να καταλάβετε τι είναι αυτό. Α! Νίτρο. Ναι, αυτό μου θύμισε τώρα που το Νίτρο μπούκαλο είναι. Για το λάπτοπ και για τους καθρέφτες εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι επειδή από πίσω δέρνεται το παπούτσι. Ουσιαστικά το βάζεις για να μην δέρνεται. Έφαγα μακαρόνια με φτερούγες που γίνεστε. ωραίο. Ένα τσέι. Πολύ ωραίο η κρίνα. Όποιος ξέρει, δεν λέει τίποτα πάνω. Τώρα έτσι Έλα εδώ. Είμαστε στα Γιούσκ. Εγώ το λέω Ζάσκα. Ζάσκα, γιατί αλήθεια. Είναι ωραία ρε. Είναι ωραία να λέω Ζάσκα. Έλα, εντάξει, τι. Εντάξει, τώρα τι κάνουμε. Τι έλεγε. Έλα, πάμε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην πλατεία Ελευθερίας της Λαμίας και κατευθυνόμαστε προς το φρέσκο, το οποίο έχει φαΐ. Γιατί πεινάει. Είμαστε σε ένα ρούφ. Και κάτι θέλω να πω. Το ξέχασα. Είναι πολύ ωραία. Αν έρθετε Λαμία ή αν είστε στην Λαμία, να έρθετε Σιέλ. Αυτά. Πολύ ωραίο το Σιέλ, παιδιά. Εγγύηση. Ναι. Σαν να είσαι στην Αθήνα. Ισχύει. Είναι πολύ ωραίο. Μου θύμισε το Roof Garden. Κάπως. Με λίγη φαντασία. Γράψτε στα σχόλια. Να θεωρείτε η πουτίγκα πανακότα. Βασικά θα το ψάξω στο Google. Αυτό. Πολύ ωραίο, πάρτε το. Άμα σας αρέσει η καραμέλα. Επίσης ενημέρωση στον κόσμο που βρισκόμαστε. Στο Αχινό. Το απόγευμα θα είναι πιο ωραίο, γιατί θα έχει πέσει ο ήλιος. Θα έχει πέσει ο ήλιος και θα είναι πιο ωραία. Είμαστε σε ταβέρνα. Αλλά έχει πολύ κόσμο. Και ήρθε Καλαμάτα FC. Εγώ δεν ξέρω κανέναν βέβαια. Να τα χαϊδεύετε τα δέσποτα. Αγάπη θέλουμε. Πείτε μου αν έχετε ξαναδεί μπιλιάρδο στο χωριό. Μισό. Θέλω να δείξω τις μπιλιαρδικές μου ικανότητες. Πρέπει να είναι στην χάνα. Ναι, έτσι. Έτσι είναι. Θα προσπαθήσω να πιάσω κάτω. Μπράβο. Όχι. Όχι. Εδώ. Γατούλη. Καλά τι έχει πάθει η καμερά μου, γιατί είναι έτσι. Μάγκης μεγαλύτερη γατομαμάδα. Ω, κι άλλη, στη σκαλιά. Ναι. Μεγαλύτερη γατομαμάδα στην κοπέλα εδώ πέρα. Δεν φαίνεται καλά. Πάμε στο Μπότζο. Όσοι το ξέρουν, μπράβο. Το ότι περιμένουμε σε χωριό, λεωφορείο, πρώτη φορά το κάνω ζούμε. Ναι, περιμένουμε λεωφορείο γιατί δεν έχουμε άλλο μέσο. Επίσης να πω ότι αυτό το πάρτι είναι ένα από τα αγαπημένα μου και είναι ουσιαστικά αυτό που τελειώνει και το καλοκαίρι. Το δυνατό, full moon, τέτοια φάση. Ευελπιστώ φέτος να έχουμε ολοκληρωμένο φεγγάρι γιατί πέρσι δεν είχαμε. Από ό,τι ξέρω δεν είναι ολοκληρωμένο. Και γι' αυτό είχαμε άσχημα συμβάντα πέρσι.
Ωστόσο, ευελπιστώς βλέπετε να περνάτε καλά το καλοκαίρι σας, να ήταν τέλειο και να συνεχίζει να είναι τέλειο και προσπαθήστε να δημιουργήσετε το χειμώνα πολύ καλύτερο. Αν δεν είναι αυτό που είπε, δεν χάνετε τίποτα, τη ζωή την μπροστά μας την έχουμε. Έστω και μικροπράγματα να κάνετε, δεν χρειάζεται πολλά. Ναι, όντως δεν χρειάζεται πολλά. Χρειάζεται καλή παρέα και καλή διάθεση. Και όσοι μένετε Αθήνα ή δίνετε Πανελλήνιες ή οτιδήποτε, αλήθεια σας λέω είναι μια χρονιά. Κάντε το να περάσει. Πώς θα το έχεις να γίνεις YouTuber? Όχι, δεν θέλω. Ναι, και είμαστε στον Αχινό και περιμένουμε να πάμε στις Ράχες τώρα που είναι μισή ώρα. Ναι, το έχει αφίσα για το full μου. Άριστο. 30 χρόνια, εδώ πέρα, Ράχες Beach. Α, ωραία το έχουν κάνει, Εδώ ο Νίκος περιμένει το λεωφορείο. Το τραμ. Τι ώρα είναι? 7 παρατέταρτο. Έχει vlog, sorry, δεν το ξέρω, δεν ήμουν προετοιμασμένο. Η ώρα 7 παρατέταρτο περιμένουμε λεωφορείο για να πάμε σπίτι. Λίγο κομμάτια. Στα σχόλια δεν είναι όμορφο με τον Χαβάη και έτσι. Το ακραίο είναι ότι είμαστε τέρμα κομμάτια. Η ώρα είναι 6:47. Λοιπόν, πρέπει να ξυπνήσουμε 11 η ώρα. Να μαζέψουμε τα πράγματα, να κλείσουμε το σπίτι. Κατεβαίνουμε στάση, παίρνουμε λεωφορείο, πάμε Λαμία. Μετά από τη Λαμία, πάμε στη Λαμία. Μαζεύουμε πράγματα για τη βράχα που θα σκάσει βλογκάκι και δεν αφήνουμε τίποτα. Λοιπόν, κοιμόμαστε όσο να μπορέσει μέσα στα μάξι. Και το βράδυ έχει πάλι high tunes. High tunes. Πανηγύρι. Update. Γύρισα στη Λαμία. Άλλο ένα vlog έφτασε στο τέλος του. Θα χωρίσω αυτές τις διακοπές μου σε 2 part. Γιατί πραγματικά αν βάλω και τη βράχα, το χωριό μου δηλαδή, μαζί με όλα αυτά, θα βγει, δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα το βίντεο. Οπότε ναι, έχω έρθει στην ξαδέρφη μου, είναι μέσα τώρα η Αναστασία. Έχω φτιάξει τη βαλίτσα για το χωριό. Κάθε φορά καταλήγω να έχω 5 βαλίτσα, δεν καταλαβαίνω πώς το κάνω αυτό. Μάλλον παίρνω περιττά πράγματα. Αλλά καλύτερα να έχεις παραπάνω για να σου τη στρίψει. Είπαμε πάντα μου τη στρίβει να έχεις επιλογές παρά να μην έχεις τίποτα. Άρα, ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα μου άρεσε ότι ήταν πολύ πιο ρεαλιστικό, οικογενειακό, κόζι. Όπως θέλετε πείτε το. Είναι η καθημερινότητά μου το καλοκαίρι. Οπότε ναι, αυτά και θα τα πούμε στο άλλο part. Bye.